What is this? I don't want. Where are you from? I don't want. Don't leave telephone like this. Why? Because here they run and stole everything. Really? Yes, don't. It's dangerous here. Oh my God. Here is little Jane dangerous. Little. All okay, all okay, all okay. Για να πω μπήκα. Αυτή είναι η Βαρκελόνη, η πρωτεύουσα των κλεφτών σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μια πόλη όπου πραγματοποιούνται πάνω από 300 κλοπές κάθε μέρα, ενώ σκάμερς δρούν ανεξέλεκτα εις βάρος των τουριστών. Και όσο η πόλη δείχνει πανέμορφη την ημέρα, τόσο πιο εύκολο είναι να πέσεις θύμα απάτης μέσα στο χάος της. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι Βαρκελόνη και θα κυκλοφορήσω σαν κανονικός τουρίστας στις πιο γνωστές περιοχές της πόλης, προσπαθώντας να αποφύγω φυσικά τους περιβόητους σκάμερς που θα εμφανιστούν μπροστά μου. Με δύο μονάχα βασικούς κανόνες. Πρώτον, να το διασκεδάσω με την ψυχή μου και δεύτερον, να μην επιτρέψω σε κανένα να με σκαμάρει. Το οδηπορικό μου ξεκίνησε νωρίς το πρωί από το κέντρο της πόλης και συγκεκριμένα από την Plaza de Catalunya. Το σημείο όπου χιλιάδες ανυποψίαστοι τουρίστες ξεκινάνε καθημερινά τη μέρα τους για να θαυμάσουν τα αξιοθέατα της Βαρκελόνης ή να χαθούν στα στενά και τους δρόμους της πόλης. Τώρα, η ώρα είναι 10:47 ακριβώς και η αλήθεια είναι ότι μετά από το τελευταίο μου βίντεο στην Ομόνια που με ψήρισαν το μικρόφωνο και έγινε ό,τι έγινε και το πήγατε τάπα φυσικά, είμαι λίγο πιο μπριζωμένος και πιο διψασμένος θα έλεγα για παρόμοιο content. Φυσικά, μόνο όταν έχουμε δίκιο, έτσι. Τώρα, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να έρθουμε εδώ στο πιο κεντρικό σημείο και να βγάλουμε μια φωτογραφία σαν κανονικοί τουρίστες. Εδώ γενικά από ό,τι διάβασα παίζουν σκάμ όπως free gifts, λουλουδάδες, pickpockets, κάτι άλλα με υπογραφές, κάτι γυναίκες και αυτές οι περιστερούδες που δίνουν. What is this? Oh, φαΐ! Foto. Food. Queria foto? Oh, food. Alla foto, apri la Ναι, περιστέρια! Apri la mano, apri. Oh, Foto. oh my god! Τουλάχιστον τα ταΐζει. Τώρα που θα την πω ότι δεν έχω λεφτά όμως, θα δούμε πώς θα νιώσει. Amazing! Nice! English? No. No English! Italia! Italia. Oh my god, oh my god! Greco! Greco. Αθήνα! Cena. Ναι! Oh my god! Alla foto, fa la foto. Oh, it's oh my god! What happened here? Σαλάμο! What is σαλάμο? Ντουμάτα! Σαλάμι, ντουμάτα! Ντουμάτα δεν έχει ούτε σαλάμι. Oh my god, φεύγω τώρα. Το θέμα είναι μην έχει βάλει κάτι σε αυτά και με κυνηγάνε μέχρι να δώσω λεφτά. Όχι, θέλω να φύγω. Δίνει σπόρια για να μην φύγω και να δώσω λεφτά. Να είναι που. Τι έγινε? Τα παιδιά σου? Your babies? Oh my god. Okay, later. Later, I give you. Later, I give you. Δεν μ' αφήνει λίγο τώρα. Καλά ξεκίνησε η φασούλα εδώ. Ντουμάτα, σαλάτα θέλει. Δεν παίρνει τα περιστέρια και αυτό με τσιμπάει. Φύγε. Go. Μετά. Go later. Ντομάτα, σαλάτα, bro. Ντομάτα, σαλάτα. Στη συνέχεια ακολούθησε μία βόλτα γύρω από την πλατεία, ούτως ώστε να βρω κάτι περίεργο ή να νιώσω κάτι ανησυχητικό, αφήνοντας παράλληλα τη μία από τις πολλές κάμερες μου εκτεθειμένη. Τώρα, γενικά η πρώτη εντύπωση που μου έχει κάνει η Βαρκελόνη πρώτη φορά που την επισκέφτομαι και μόλις βγαίνοντας έξω για πρώτη φορά σήμερα, καθώς χθες έφτασα πολύ αργά το βράδυ, παιδιά έχω ερωτευτεί, δεν θέλω να φύγω στις 4 επόμενες μέρες που θα βρίσκομαι εδώ και θα τελειώσουν τα γυρίσματά μου και ίσως κάτσω λίγο παραπάνω. Επίσης, με το που ήρθα εδώ και είναι 11 παρά, μυρίζει το περιβόητο πράσινο φυτό που σε πολλές χώρες και τη δική μας και εδώ φυσικά είναι παράνομο. Αλλά για να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ πέρα. Καλή φάση. Ωστόσο και πολύ τουρίστας. Μόνο κακό είναι ότι μόλις ήρθα εγώ για πρώτη φορά ανακαινίζουν την πλατεία. Τη βάφουν, είναι άδειο το συντριβάνι και είναι παντού σχεδόν περιφραγμένη. Hello! Κούπι. Όσο περνούσε η ώρα, τόσος περισσότερος κόσμος ξεχύνονταν στο δρόμο. Και εμείς θα περάσουμε κάτω από τα μεγαλύτερα εμπορικά και καταστήματα της Βαρκελόνης, στο πιο κεντρικό σημείο, ούτως ώστε να δούμε τι πουλάνε οι άνθρωποι, εάν είναι φιλικοί και αν μπορούμε να βιντεογραφήσουμε έναν δημόσιο χώρο. Που λογικά με τόσο κόσμο δεν θα έχουμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Θέλω να πιστεύω. Εγώ που μαζεύει, δεν νομίζω να. Ευθύνομαι εγώ. Γενικά έχουν φάει επιθέσεις από προηγούμενους YouTuber, οπότε λογικά είναι λίγο πιο επιφυλακτικοί. Hello my friend! Barcelona. Hi, how are you? Nice bags bro. Where are you from? Bali. Έχει πολλούς. Εντάξει τώρα αυτοί, επειδή έχει γίνει παρόμοια βίντεο, τους έχουν πει μεταξύ τους να μην μαλώνουν και να κάνουν λογικά. Good morning, sir. Good morning. How are you? Nice. Louis Vuitton, Prada, Lacoste. Public, bro. Hi, bro. Don't worry. Hi, bro. Good morning. How are you? Brazil. I went to Brazil. Ronaldinho, Mbappé. Ο τελευταίος. Έτοιμοι να τα μαζέψουν. Hi, bro. Τι ένας ακόμα. Hi, bro.
είναι έτοιμοι να τα μαζέψουν με το πρώτο ντου της αστυνομίας. Ωστόσο, σας είπα, έχουν φάει τόσο expose, έχει πέσει τόσο ξύλο εδώ, που δύσκολα να κάνουν κίνηση ή να πούνε μη βγάζεις ο ένας πήγε, αλλά τι να μην βγάζει. Σε δημόσιο χώρο, συνεχίζουμε. Hey. Το παρεμπόριο δίνει και παίρνει, έξω ακριβώς μάλιστα από το πιο κεντρικό σημείο της πόλης και τις μεγαλύτερες αλυσίδες καταστημάτων της περιοχής, παρόλο που η αστυνομία βρίσκεται σχεδόν σε κάθε γωνία. Anyway, ο δρόμος μας οδήγησε στη Λαράμπλα, τον πιο εμπορικό και πολύ σύχναστο δρόμο ολόκληρης της Βαρκελόνης, όπου έχουν σημειωθεί και τα περισσότερα περιστατικά κλοπών και εξαπατήσεων. Be careful, bro. Be careful. What is this? I don't want. I don't want. Greece. Θες ελληνικά. Greece, ελληνικά. Ξέρω ελληνικά. φίλε. Αλήθεια, από πού είσαι? Από Ελλάδα. Αλήθεια, ξέρεις ελληνικά ή έμενες σε... Ξέρω ελληνικά, φίλε μου, εγώ είμαι καλή δία. Καλυθέα. Πρόσεχε, πρόσεχε, να προσέχεις. Προσέχεις. Αθήνα. Το κουπί του Αθηναίος. Να μην πούμε μαλακία για αυτόν λέει τώρα και φωνάζει. Εντάξει, είναι υποεπίρρεια, δεν θα πω σε λεπτομέρειες, είναι πολύ χάλια. Κάτι επίσης βλέπω απέναντι, για να πάμε να δούμε. Έξω από την αγαπημένη μου αλυσίδα του εξωτερικού, που πολλές φορές επισκέφτομαι για να φάω ένα σαντουιτσάκι. What is this? No, it's not real. It's scam. No, it's not real. No. What is this? No, scam. Don't scam the people. Scammers. Τώρα, ακριβώς πίσω μου βρήκα εντελώς τυχαία μια μπουτίκ της Μπαρτσελώνα που θα ήθελα να αγοράσω μια μπλουζίτσα και να γυρνάμε με μπάρτσα για να εγκληματιζόμαστε ακόμη περισσότερο. Οπότε, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα subscribe για να συνεχίσω να τραβάω το κουπί μου και να πάμε μαζί σε όλο τον κόσμο. Πραγματικά έχω full όρεξη και διάθεση και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και πάμε μέσα να δούμε πώς είναι το κτίριο, να πάρουμε μια μπλουζίτσα και να συνεχίσουμε την παγανιά μας. Το κουπί μας. Σε αυτό το σημείο επέλεξα να δώσω την κάμερα σε μια κυρία, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν εστίασε και πολύ σε μένα. Αυτό όμως δεν ήταν και το μοναδικό πρόβλημα. No camera. It's closed. It's closed. No, wait, I have one more. Wait. Τώρα, στο συγκεκριμένο δρόμο λένε πολλοί ότι παίζουν απάτες όπως στημένα παιχνιδάκια, εκείνα που με τον εδώ παπά, εκεί παπά που δεν κερδίζει ποτέ τουρίστας και χάνει τα λεφτά σου και σε κλέβουν, free gifts, free flowers και δεκάδες scammers όπως η κυρία δεξιά και αριστερά του δρόμου. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. No video, you want money. Τέλος πάντων. Οπότε το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε γύρες. Έχει και πάρα πολύ κόσμο. Έτσι άρχισα να κόβω βόλτες πάνω κάτω δεξιά και αριστερά, παρατηρώντας τα πάντα γύρω μου και ταυτόχρονα προσέχοντας συνεχώς τα προσωπικά μου αντικείμενα από πιθανούς pickpockets. Όμως καλός ή κακός δεν έπεσε κάτι ιδιαίτερο στην αντίληψή μου, οπότε... Τώρα η ώρα είναι 11:52 ακριβώς και πίσω μου βρήκα ένα μαγαζί που είναι ακριβώς αυτό που θέλω. Συνεπώς λέγεται Tapas 108 και δεν είναι ακριβώς αυτό που θέλω γιατί έχει ωραίο φαγητό ή παραδοσιακό ή κάτι άλλο. Καθώς αύριο θα γυρίσω 24 ώρες street food εδώ πέρα και όχι σήμερα. Αλλά για να φάω πάνω στο δρόμο κάτι και να βάλω ένα κινητό που αγόρασα από την Ομόνια, καινούριο έτσι, 80 ευρώ, Redmi 5. Παίζει κάνα καλό iPhoneάκι. Όχι iPhone, πικό. Πόσο κάνει αυτό? Πιο φθηνό ρε, το θέλω για concept. Κάνα 80, ξέρω εγώ ρε φίλε. Redmi. 80, δώσ' το. 80. Για να δω αν θα μου το κλέψουν, αν έρθουν οι λουλουδούδες να μου το καλύψουν με κάτι από πάνω και μου το τσιμπήσουν, όπως γίνεται συχνά στη Βαρκελόνη. Για να δούμε, ο Αλή θα πάει άκλαυτος ή όχι. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, έπιασα το μοναδικό και πιο απομονωμένο τραπέζι στο δρόμο και άφησα επίτηδες εκτεθειμένο το κινητό μου. Πήρα τον κατάλογο στα χέρια και μετά από λίγα μόλις λεπτά άκουσα μία φωνή να μου λέει No, no leave, no leave. Don't leave telephone like this. Why? Because here they run and stole everything. Really? Yes, don't It's dangerous here. Oh my god, thank you. But I want it. Τι καλή κυρία, πω. Μη μου τσιμπήσουν και την τσάντα όμως. Εν τέλει δεσποινής που εργαζόταν στο κατάστημα μου πρότεινε να μου φέρει και τον κατάλογο με τα κυρίως και συμφώνησα. Μπας και μαζέψω λίγη πρωτεΐνη. Φόρεσα και καλά την τσάντα μου για πάνε ενδεχόμενο και μόλις ήρθε είπα... Oh, thank you so much. Wait. Tuna salad, please. Tuna salad. Thank you so much. One cola zero. Okay. Thank you so much. Δεν παρήγγειλα κάτι παραδοσιακό για να ζήσουμε μαζί το experience σε φαγητάδικο βίντεο. Οπότε μην κράξετε. Ήρθε στην Ισπανία για να φας τόνο σάλατα, ναι. Επίσης, μάγκες, τέρμα μεταξύ μας. Έχω επισκεφθεί πολλές χώρες στον κόσμο και πολλές πόλεις γενικά του κόσμου. Τέτοιες γυναίκες δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Τι να πω.
Μπράβο. Όσο περίμενα το φαγητό μου, είχα συνεχώς την αίσθηση πως κάποιος θα προσπαθήσει να με ευνηδιάσει ή να κάνει κάποια ύποπτη κίνηση προς το μέρος μου. Παρόλα αυτά, ενώ εκατοντάδες άνθρωποι περνούσαν δίπλα μου και με κοιτούσαν, κανείς δεν έδειχνε να δίνει σημασία στο κινητό που βρισκόταν εκτεθειμένο μπροστά μου. Thank you. Thank you so much. Τι να πω, μήπως δεν τους φάνηκε αρκετά καλό, μήπως τους τρόμαξε η εικόνα μου ή μήπως είχαν ψηλιαστεί τις κάμερες οι οποίες λίγο πολύ γινόταν εύκολα αντιληπτές. Ως τώρα δεν βλέπω κάτι ύποπτο. Τώρα όσον αφορά τη σαλάτα δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, μια απλή σαλάτα είναι, πάμε να δοκιμάσουμε. Παίζει να έχει 30 γραμμάρια τόνο. Δροσερή, τίμια, έχει και τα αυγουλάκια εδώ για να με πάρει λέιζερ, μια χαρά. Και παρόλο που έδωσα περισσότερο χρόνο από όσο θα έπρεπε, τελικά δεν με έκλεψε κανείς. Σε αντίθεση με άλλη γνωστή και λατρεμένη περιοχή, όπου χρειάστηκαν μονάχα λίγα λεπτά μετά την επίσκεψή μου. Τέλος πάντων, στη συνέχεια θα επισκεφτούμε και τη χειρότερη περιοχή της Βαρκελόνης, η οποία από ό,τι φαίνεται δεν ήταν και τόσο φιλική. All amazing. Can I pay? You are a blogger. Yes. Which country? Greece. Greece. Yes. Do you like it? Yeah, very nice Greece. Thank you so much. Έτσι πλησίασα προς την κουζίνα για να τακτοποιήσω το λογαριασμό και έπειτα είπα... Thank you so much. Gianellis. And you too. Yes, yes. It's small channel. I start now. This one. Yes. 18 ευρώ κόστησε όλο το τραπέζι. Αρκετά τίμιο, έτσι. Και δεν μας κλέψαν κιόλας. Πάμε όμως κάπου που είναι επίσης πολύ επικίνδυνο για κλοπές και για σκάμ φαγητού τις πρωινές ώρες. Συνεπώς λένε ότι αν επισκεφθείς τη συγκεκριμένη αγορά πρωί, έχει τριπλάσιες τιμές τα προϊόντα που πουλάει σε σχέση με αργά το βράδυ που κλείνει και κάποια είναι για να τα πετάξουν, είτε δεν είναι φρέσκα όσο όταν ήταν το πρωί, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο. Πάμε να δούμε και να ελέγξουμε κι εμείς αν ισχύει και πώς θα πληρώσουμε για κάποιο snack ή οτιδήποτε άλλο έχουν. Η περιβόητη αγορά που βρισκόταν λίγα μόλις μέτρα πιο κάτω λέγεται Mercante La Boqueria και συγκεντρώνει από το πρωί μέχρι το βράδυ τεράστιο όγκο κόσμου και διαθέτει μια ατελείωτη γκάμα καταστημάτων φαγητού. Παρ' όλα αυτά, λόγω της τεράστιας επίσκεψης τουριστών σε καθημερινή βάση και της πολυκοσμίας που βλέπετε, ως και αυτή τη στιγμή που δεν έχουμε μπει καν μέχρι τη μέση, πέφτουν θύματα καθημερινά εκατοντάδες άνθρωποι. Pickpockets is everywhere, but let's go to find something good or not. Όπως ξαναείπα, δεν θα δείξω πάρα πολλά σήμερα από εδώ, αλλά αύριο που θα δοκιμάσουμε κάτι, σίγουρα θα δώσω πιο πολύ έμφαση. Καθώς φαίνονται όλα πάρα πολύ ωραία. Ένας τεράστιος λαβύρινθος καταστημάτων θα έλεγα, που όσο πιο βαθιά μπαίνεις, τόσο πιο δύσβατος γίνεται λόγω του κόσμου. Κάτι που ορισμένοι εκμεταλλεύονται, ληστεύοντας πολύ εύκολα τόσο τουρίστες όσο και ντόπιους. Nice, amazing, amazing, nice, yummy. How do you rate it? How do you rate it out of 10? Really? 7. Why? Smells not. Oh, it smells bad. Tasty. Yes, tasty. Okay. 7. Not see. Ah, see. Yes, I understand. 7. Bye bye. Follow. Και αφού φυσικά δεν έχασα την ευκαιρία να συμμετάσχω απρόσκλητο σε ένα TikTok, έπρεπε να δοκιμάσω και κάτι για να δω πώς κινούνται οι τιμές εδώ μέσα. Οπότε... Συνεπώς δεν άντεξα από τις μυρωδιές που μου σπάσανε τη μύτη εδώ πέρα και την πείνα για κάτι να μου έκανε μια τονοσαλάτα και πήγα σε ένα πάγκο μικρομάγαζο, κάπως έτσι, εν ονόματι Vitamin Planet, το οποίο, παιδιά, κυρίως έχει φρούτα, χυμούς, σμούθις και διάφορα άλλα, αλλά εγώ πήρα μπουρίτο, chicken guacamole με αβοκάντο δηλαδή και ιστορίες, στα 4 ευρώ μόλις. Οπότε τζάμπα τη βγάλαμε και λίγο ψιλομούφες λένε εδώ πέρα για την αγορά. Πάμε όμως να δούμε και τι λέει, έτσι. Έχει πάρα πολύ τυρί, πολύ λίγο κοτόπουλο. Θύμιζε λίγο κατεψυγμένο αρτοσκεύασμα από αυτά που παίρνεις από το σούπερ μάρκετ και απλώς τα ζεσταίνεις. Αλλά για τα 4 ευρώ, κούπι. Πέτει στα 10. Say hi. Where are you from? France. Oh, nice. Me, I'm from Greece. Yes, Athens. We have been there. Let's go. Come Athens. Subscribe me. Yes, of course. I have subtitles and don't worry. Subscribe. Okay. With the girls. Thank you so much. Thank you. Thank you. Have a nice day. You too. Bye bye. Hello, brother. Can you ask you something? Can you ask you something? I don't know, my friend. My English little. Same, bro. Same, little. So, one question. Here. No. No video. Okay. You are strong. Okay. Thank you so much, bro. Thank you so much. Nice to meet you.
Πού πήγε? Ακολούθησε και ένα μικρό διπορικό στην αγαπημένη Gothic Quarter, μια περιοχή γεμάτη παλιά πέτρινα κτίρια με γοτθική αρχιτεκτονική και στενά μεσαιωνικά σοκάκια, τα οποία φιλοξενούν δεκάδες καταστήματα, καφέ, μπαρς, μικρά μαγαζιά, άπειρο κόσμο και μικρές γραφικές πλατείες. Τα scams που εξελίσσονται σε καθημερινή βάση σε αυτή την περιοχή και στα περιβόητα στενάκια με τα φοβερά σοκάκια και σουβενίρ και διάφορα άλλα που βρίσκεις μόνο είναι fake guides, pickpockets always και μικροκολοπές σε διάφορα κρυφά σημεία. Ωστόσο πρέπει να έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά, γιατί δεν βλέπω κάτι το ανησυχητικό ή τα παραφουσκώνουν ορισμένοι creators. Είμαστε τόσο τυχεροί. Γιατί, bro, are you good? Τώρα η ώρα είναι 2 και έχω έρθει στην Plaza Real, η οποία είναι μια πολύ ωραία πλατεία με δεκάδες μαγαζάκια, καφετέριες, εστιατόρια και πολύ κόσμο και αρκετή αστυνόμευση. Και ήρθε η ώρα να καταναλώσουμε λίγη πρωτεϊνούλα, έτσι. Και όπως βλέπετε, δύσκολο να συμπληρώσω γραμμάρια πρωτεΐνης. Οπότε, ισπανικό νερό 1,20 από Market, αγαπημένο Shaker Superman και 2 σκουπ αλατισμένη καραμέλα Isolate πρωτεϊνάρα. Έχω μαζί μου και την τζαντάρα που είναι για ταξίδι ό,τι πρέπει. Είναι αυτή με την τρόμπα που βάζεις μέσα ρουχάκια και γίνεται πάρα πολύ μικρή και μια μπάρα πρωτεΐνης. Και όλα αυτά λοιπόν θα τα βρείτε από το χορηγό μου που εδώ και 4 χρόνια τραβάμε παρέα κουπί εξαιτίας σας. Βασικά χάρη σε εσάς. Σας ευχαριστώ για όλα λοιπόν. Βρείτε τα όλα και άλλα 10.000 διαφορετικά προϊόντα από gymbeam.gr. Συνεπώς πρέπει να βάλετε και το κωδικό μου Γιαννέλης5 για να με στηρίξετε. Οπότε βάλτε το κωδικό μου, πάρτε έκπτωση, στηρίξτε με και στείλτε μου την παραγγελία σας screenshot με το κωδικό μου στο Instagram, γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα πληρώνω κουπόνι αξίας 100 ευρώ. Πίνω και εξαφανιζόμαστε. Το μισό κάτω έπεσε. Δεν είμαι για τίποτα. Από εκεί και πέρα περπάτησα κεντρικά και σχεδόν σε κάθε γωνία υπήρχε είτε κάποιος πλανόδιος μικροπολιτής είτε κάποιο από τα γνωστά ζωντανά αγάλματα του δρόμου που ζητούσαν χρήματα αν τους έβγαζες φωτογραφία. Harley Davidson. Amazing. Στη δική μου περίπτωση βέβαια αυτό δεν συνέβη, οπότε προσπέρασα ορισμένους από αυτούς. Oh my god! Παιδιά, άνετα μία από τις ομορφότερες πόλεις της φαντές της ζωής μου. Δεν υπάρχει ρε, δεν υπάρχει. Είναι και αυτό απέναντι. Απίστευτο! Και παρόλο που περπατάω τόση ώρα στο λιμάνι, ένα από τα πιο τουριστικά μέρη, ειδικά με τόσο καλό καιρό και τόσο νωρίς, χαρά Θεού λοιπόν, είναι τόσο όμορφο και μαγικό το μέρος και δεν υπάρχει ίχνος σκάμερ, ίχνος παράνομου μικροπολιτή ή οτιδήποτε άλλο, pickpocket ή κάτι που να υποδεικνύει έναν μικρό τρόμο, κίνδυνο ή κάτι άλλο. Τέλος πάντων, οπότε αυτό που έχει σειρά είναι... Να πάρουμε το πολύ αγαπημένο μας μετρό, όπου έχουν καταγραφεί δεκάδες περιστατικά κλοπών και επιθέσεων σε τουρίστες. Αν λοιπόν το επισκεφθείς, πέραν ότι πρέπει να προσέχεις τα προσωπικά σου αντικείμενα, πρέπει να κόψεις και ένα day pass με 13 ευρώ και 50 λεπτά, το οποίο μετά από 3 στάσεις, αν δεν κάνω λάθος, και μια αλλαγή ακόμη, βασικά μισό. Sorry, for la Sagrada Familia, this is L2 and I stop there. Thank you so much. Τώρα, αυτό που σίγουρα συνειδητοποίησα είναι ότι η Βαρκελόνη, εκτός ότι είναι μια πανέμορφη πόλη, είναι πολύ εύκολη στη μετακίνησή της, απλά με το μετρό, καθώς όλα είναι δίπλα και υπάρχει παντού μετρό. Δεν χρειάζεται να πληρώνετε τα λεφτά σας, να δίνετε τα λεφτά σας σε Uber, ταξί και οτιδήποτε άλλο. Μετράκι, πανεύκολο και πολύ τυχερή αυτή η πόλη. Για να δούμε ρε παιδί, θα μας πάνε κινητό ή όχι. Έτσι κρατούσα το μονιάτικο τηλέφωνο καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής, πας και απλώσει κάποιος το χέρι του. Μέχρι που βγήκα από την πιο γνωστή στάση της πόλης και αντίκρισα τον κύριο λόγο της επίσκεψής μου. Και φυσικά έκανα και το κλασικό viral TikTok. La Sagrada Familia. Παιδιά, με το που το είδα έπαθα σοκ. Είναι τόσο επιβλητικό, τόσο τεράστιο, τόσες λεπτομέρειες. Αξίζει με 1000 να έρθεις και ενώ νιώθω ευγνώμων που μαζί σας είμαστε τώρα εδώ και το βλέπουμε. Τώρα θα κάνουμε εδώ βόλτες, ούτως ώστε να βρούμε κανέναν ύποπτο και σκάμερ ή οτιδήποτε άλλο, καθώς είναι και το πιο τουριστικό μέρος της Βαρκελόνης. Παιδιά, είναι σοκ. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχω έρθει, πραγματικά. Και έχει και τέλειο καιρό. Λίγο αεράκι, ό,τι πρέπει. Εντάξει, δεν θα σας κρύψω ότι έκατσα κανένα 20 λεπτό να θαυμάσω ένα από τα πιο διάσημα και αναγνωρίσιμα κτίρια ολόκληρου του κόσμου. Η κατασκευή του μάλιστα ξεκίνησε το 1882 και ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί. Δημιουργός του είναι ο πασίγνωστος αρχιτέκτονας Άντονι Γκαουντί, που αφιέρωσε σχεδόν όλη του τη ζωή σε αυτό το έργο και στόχος του ήταν να δημιουργήσει κάτι που να μοιάζει σαν να γεννήθηκε από τη φύση. Γι' αυτό βλέπεις παντού οργανικά σχήματα, καμπύλες και λεπτομέρειες που θυμίζουν δέντρα, σπηλιές και κύματα.
Πίσω στα δικά μας όμως, ξεκίνησα μια μικρή παρακολούθηση αυτή του Clone Scammers με τα free balloons, που όχι μόνο free δεν ήταν, αλλά αντιθέτως κάθε φορά που γονείς μικροπαιδιών έλεγαν ότι δεν έχουν ψηλά, αυτή η θύμωνε έπαιρνε τα μπαλόνια πίσω, έβριζε και έψαχνε νέο παιδάκι και οικογένεια να σκαμάρει. Τώρα, η ώρα είναι 8 και 20. Έχουμε αλλάξει setup για ευνόητους λόγους, καθώς έχουμε έρθει σε μία από τις πιο επικίνδυνες περιοχές της Βαρκελόνης, την El Raval συγκεκριμένα, και έχω κάνει ως αυτή τη στιγμή 24.000 βήματα. Η αλήθεια είναι ότι με το που μπήκα, λίγο τα βλέμματα δεν ήταν και τόσο φιλικά. Δεν φοβάμαι ιδιαίτερα και θεωρώ πως αυτή τη στιγμή ότι δεν είναι το πιο επικίνδυνο μέρος που έχω επισκεφθεί. Από όλα αυτά που έχω επισκεφθεί, και κατατάσσω τη Μασσαλία στο νούμερο 1. Μπαίνοντας και κάνοντας μόλις λίγα βήματα μέσα, συνειδητοποίησα ότι Σε γενικές γραμμές, βλέπω πολλά μαγαζιά μεταναστών. Φέρνει λίγο μια υποβαθμισμένη περιοχή της Μασσαλίας σε συγκεκριμένη περιοχή, αλλά ως αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιος κίνδυνος. Ωστόσο, είναι και 8 η ώρα ακόμα. Συνεχίζουμε εμείς. Έχει και μια μεγάλη πλατεία εδώ. Έχει βγάλει και ψόφο. Hello bro, how are you? Wait, where are you from? Paris, Paris. Paris? Ouais. Ωραία, brother. Here is Et tout, et où? Et tout. Greece. Yes. Yes. Tranquille. Nice to meet you, bro. Here is dangerous. Μέτριο. Déjà, attention. Okay. Κοσιόν. Ouais. Thank you, bro. Nice to meet you. You are good guy. Instagram too. YouTube. What do you have this? What is? Okay. Oh, okay. Take. Nice coffee shot. Nice. Oniria. Thank you, bro. You are nice person. Oniria, bro. Για πάμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να δούμε. έπειτα βλέποντας μια πολύ όμορφη πλατεία, απόρρισα για το αν ήρθα σωστά, οπότε ρώτησα... Sorry, bro. El Raval. This is Rabat. This dangerous place. There is cat. What is this? That's mean cat. Rabat mean cat. Φαίνεται λίγο υποβαθμισμένη, η αλήθεια είναι, και πολυπολιτισμική. Αλλά πρώτον είναι τέρμα μέρα, δεύτερον έχει άπειρο κόσμο και τρίτον, ρε φίλε, δεν ενοχλούμε και κανέναν. Hello, bro. Video. Yes. Hola. Where are you from? Algeria. Algeria, nice, bro. Hola. ¿Qué tal? Bien. ¿Qué tal, Ben? Your eyes? Your eyes. Box. You fight in street. Oh, here? No UFC. Oh, nice. Still judo. Oh, judo. Judo. Nice, bro. Με la cámara. Welcome in Barcelona. Welcome. Adios. Καλό On παιδί. YouTube. Yes. Gianellis. Okay, bro. Okay, bro. Oh, and Campana. Nice. Here dangerous. Street danger. Okay. Okay. I go. Yeah, dangerous place. Oh my god. Ωραίο, Nice, Nice. Magnet. Metal. El Raval, λοιπόν, η Ομόνοια της Μπαρτσελώνας, ως αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κάτι το τόσο ανησυχητικό, θα ήθελα να πω. Το γυαλάκι όμως σε κάποιο πιθανό καυγά θα γίνει γυαλάκι, γιατί μετά την κλοπή του μικροφόνου δεν θα ήθελα να έχω κι άλλη απώλεια. Οι καφετέριες στο κέντρο είχαν αρκετό κόσμο και ο δρόμος έμοιαζε πολύ σύχναστος. Ιδανικά δεν ήθελα να με πιάσει νύχτα και για να καταγράψω όσα περισσότερα μπορώ, αλλά και για να παραμένω όσο πιο safe γινόταν. Καθώς δεν είναι και ό,τι καλύτερο να βιντεοσκοπείς νύχτα σε μέρη που δεν γνωρίζεις, για ευνόητους λόγους. Hey bro, where are you from? Bangladesh. You? All Bangladesh team. Oh, nice. You live here? Yeah. Here? Yeah. Oh, where? Yeah. Center. Yeah. Oh, nice. It's dangerous here. It's dangerous. Why? Thief place. Thief? What is thief? Robbers. You find robbers here. Pickpockets and other. Yeah, pickpockets, exactly. Pickpocket. Okay. No, we are looking from back. We might know you. We saw your any videos or something. So we came to ask you. Yes. What's your? Oh, right. If you want, right. Oh, hi, bro. Yeah, welcome to Barcelona. Thank you so much. Where are you from? Greece. My cousins are in Greece. Ah, yes. Yeah. Oh, yes, I know. Maybe Omonia. No. Zia? Gianellis. Sorry. Just type it. Κοίτα του λέει. Τάζα Ιταλιάνο. Greek. Spartans, bro. You know Spartans? Spartan? No. Yes. No. Thank you so much, bro. I go. Nice persons. Τέρμα ωραίο vibe εδώ πέρα. Πέρα από την πλάκα όμως, επειδή εγώ και ξέρω αναφέρομαι και ξέρω πού να κάνω πίσω και πού όχι, και επειδή έχω ζήσει και 5-6 περιστατικά στη ζωή μου παραπάνω από οποιονδήποτε, από πολλούς βασικά, όχι από οποιονδήποτε, κάποιοι έχουν ζήσει πολύ περισσότερα. Εδώ πέρα στα στενά, καλό θα ήταν να μην πολύ μπαίνετε, γιατί βλέπω πηγαδάκια από δεκάδες άτομα, τα οποία δεν φαίνονται και πολύ ορεξάτα και κουβεντούλες. Αν βρεθείτε εδώ, κουπί. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα μπω στα στενάκια να δούμε τι παίζει, με λίγη και μικρή επιφύλαξη. Ίσως βγούμε και για κάνα φρεσκάρισμα στη συνέχεια.
Ο δρόμος μας οδήγησε σε ένα μεγάλο πάρκο που συνήθιζαν να αράζουν μετανάστες από Αλγερία, το Μαρόκο, το Μπαγκλαντέζ, τη Γαλλία και διάφορες χώρες της Αφρικής. Τέλος, σε αυτό το μέρος και γενικά σε αυτό το πάρκο λένε ότι γίνεται μεγάλη διακίνηση. Δεν θα μπω σε περαιτέρω λεπτομέρειες για ευνόητους λόγους. Φέρνει full σε γκέτο Μασσαλίας η φάση. Έχει παντού πηγαδάκια, εκτός από τα σκυλιά που παίζουν. Δείτε και λίγο εκεί τα κτίρια πώς είναι. Σαν το Λαβέλε στην Νάπολη. Hi guys. What's up? How are you, bro? Bro, I'm fine. Oh, can I sit? Si, si, si. Oh, nice, bro. Where are you from, bro? Soy de Guinea. Nigeria? Guinea, Guinea. Kenya? Guinea. Guinea, where is this? Guinea Conakry. Okay, bro, I don't know the place. Si. It's good place. Please, talk in small English. No, same, bro. No, it's okay. I talk in France? You are good person. I see your eyes. Good person. Here is little dangerous. Yeah. Dangerous. Oh. Magasa. Nice to meet you guys. He talked with a girl. No problem, no problem. Married, woman. No. You married? Woman, γυναίκα. No, mate. Free. Age? 30, 25, you? 22. 22? Whoa, young boys. Nice to meet you guys. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. You're good. Inside, the most dangerous ghetto in Barcelona. Maybe or not. Maybe I'm lucky. Maybe I'm crazy. I don't know. Hi guys. Μοιάζει λίγο με Αμέρικα εδώ, με τα γκρας. Και αφού εκκλιματίστηκα και βρήκα τα πατήματά μου, αυτό που έμενε να κάνουμε επί ευκαιρίας βρισκόταν λίγο πιο κάτω. Hi bro, you cut. You can cut? Cut, wait. Yes. How much? This. Yes, what is this? 10 ευρώ, you 10 euro. Wait on. Mais c'est top. This? Ouais. Okay, I stay. Can I record? Can? Télévision. YouTuber bro, big YouTube. YouTuber. Yes. Το παλικάρι είναι Κουρέας. France. France, oui, France. parle arabique, Algérie. Algeria, Arabica and France. Oh, 1, 2. nice to meet you. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Viva l'Algérie. Ah, sorry. Viva l'Algérie. 1, 2, Viva l'Algérie. 1, 2, 3, viva l'Algérie. Liasma. Let's go. Okay. Hermano. And after this, Hermano. cut. Viva Molodia. Viva Moledia. Esca Barça, viva España. Esca Barça, viva España. Esca Barça, viva España. Esca Barça, viva España. Viva Liasma. Viva Lesma. Liasma, Molodia, les frères. Vespa. Liasma. Liesma. Normal. Liesma. Moledia. Esca Barça. Esca Barça. Viva España. Viva España, Esca Barça. Sure. Friends. Street κούρεμα θα κάνουμε λοιπόν, μάγκες μου. Αυτό μ' αρέσει, αυτό το vibe μ' αρέσει. Εδώ με τα αλάνια. Αλλάξαμε και αριθμούς, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Ήδη νιώθω σαν το σπίτι μου, σαν την Ομόνια και καλύτερα. Και άρα. Good people here. Jalbarka, eso arja. Είναι λίγο χώμα βέβαια. Eso arja. Louis Vuitton, bro, Louis Vuitton. Bien, I know. Okay. Chris. Και η αστυνομία περνάει, κάνει τους γύρους της που και που. Ω, κούρεμα! Νορμάνο! Policía, no. No policía, guay. Oh, brother, send it. Cut me, bro, cut. Να μου βγάλω τσάντα και φύγε. Λούσα. Hermano. Γερμάνο, έλα. Μπαρσελώνα, Μπαρσελονίτο. Barceloneta. Να είμαστε. Μπαρσελονίτο. Liasma. Let's go. Oh, sorry. 0. Bremen σε ομολογία. Αμψία τάρζη. Assistant. Άμα ήξεραν πόσο κοστίζει ο εξοπλισμός μου, πλάκα κάνω γαμάτα, παιδιά. Street φάση, street. Βγάλαμε και κάποιες φωτογραφίες που μου έστειλε στο WhatsApp και σίγουρα θα μείνουν ανεξίτηλες στη μνήμη μου για πάντα. Oh, friend. Good person. Allahu Akbar. Good person. Allahu Akbar, okay. So, Don't worry, I don't have a problem with all, you know.
No racism. No racism, no. All brothers, bro. Ω, είσαι καλός. Voilà, ouais, moi. Μου δείχνει ότι είναι πλακατζής, φτιάχνει πλακάκια, είναι μάστορας. Απολάμβανα το υπαίθριο κούρεμα, η αλήθεια είναι, και είχε φάσει ο Αλγερινός φίλος που δεν έβλεπε μπροστά του. Δεν συμφωνείτε? Give it. Hermano, give it. I change. Μπράβο, hermano. Algeria. Is Algeria. Algeria. Εν τέλει, επαγγελματικός βυσιματάκι μου έκανε, ενώ παράλληλα μου πρότειναν επανελειμμένα να με κεράσουν σοκολάτα, φρούτα και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Respect. What is this? Chocolate? Cola. No. Ah, non. Non. No. No. Αδέρφια. Brothers. Sugar, no sugar. Look. No sugar. Tu manges des pommes. Des pommes. No, bro. Thank you. On a ça. No. Thank you. Nice to meet you, bro. Algeria. Gangster, Algeria. Λίγο νεράκι από το μπουκάλι για να μαλακώσουν τα πάνω και άρχισε με το ψαλίδι να τα παίρνει λίγο. Όσο του είπα. No. It's okay. Good haircut. You work here only here. Κα. Only here. Wait. Good. Λοιπόν, μάγκες, με έχει κάνει στην πένα, με έχει κάνει γκάγκστερ εδώ πέρα ο μπρο. Μοναδική εμπειρία και να έχω φιλαράκια να μαθαίνω σε τέτοιες περιοχές και να έχουμε μια επαφή. Έχουμε αλλάξει τηλέφωνα. Είναι ό,τι καλύτερο, ρε φίλε. My friend. Ασχέτως που δεν καταλαβαίνόμαστε. Viva l'Algeria! 1, 2, 3, Viva l'Algeria! Take it all! All. Gracias. Go. I'm from Greece, bro. Greece, Athens. The best guys here. Nice to meet you guys. brother. Nice to meet you. Nice to meet you, man. Thank you, brother. Παιδιά, τα παλικάρια. Yes, bro. Raba. السلام عليكم. Τα παιδιά έχουν έρθει. ايه سولو كريزي με بوزي σκάφη, تحياتي με لاولاد σκάφη. مرات نو نيسكافي نو نيسكافي What's يو that? يو بلانكو Αλτζέρια. Εντάξει, εκείνη τη στιγμή ίσως χάρηκαν λίγο παραπάνω με την κάμερα, όπως βλέπετε. Και έχουμε και εδώ Viva αστυνομία. Algeria. All okay. Καλά, χαίστηκαν, αλλά λέω. Λοιπόν, έχουν έρθει με σκάφη από Αλγερία, Ισπανία. With P. Δεν έχουν χαρτιά και μου είπαν την ιστορία τους. Τέλος πάντων. Εφόσον άρχισε να νυχτώνει και έχοντας κάνει δυνατό διπορικό για πρώτη μέρα στη Βαρκελόνη, άρχισα να γυρίζω πίσω, περπατώντας από την πλατεία και μπαίνοντας σε κακόφημα στενάκια χωρίς να το γνωρίζω. Τώρα, όσο νυχτώνει, τόσο πιο πολλά παρεάκια μαζεύονται. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει ή να μοιάζει κάτι. Το επικίνδυνο, αλλά όλη αυτή η γειτονιά βλέπω γυναίκες δεξιά και αριστερά και γενικά δεν είναι και ό,τι καλύτερο, θα έλεγα. Παντού γύρω μου είχε γυναίκες από διάφορες χώρες, πλανόδιους πολίτες παράνομων φαρμάκων και γενικά κάθε καρυδιασκαρίδι, θα έλεγα. Στο στόμα του λύκου είμαι βασικά, να σου πω την αλήθεια, και δεν ξέρω άμα θα βγάλω το στενό. Μόνο να βρεις τη μάνα. Εντάξει, εδώ μην έρθετε με τίποτα. Ενώ λίγο πριν βγω από την περιοχή είπα... Μαλακία έκανα, πού μπήκα. Με πέταξαν μπουκάλι. Όγκορη. Εντάξει, πρέπει να φύγουμε γρήγορα από εδώ. Με βρίζουν. Κάπου ήρθε. Φτούξε ελευθερία! Εντάξει, δεν περίμενα να πω κάπου τόσο extreme, εντελώς τυχαία. Και μπορώ να πω ότι δεν είναι και από τις πιο safe περιοχές που μπορεί να επισκεφθεί κανείς. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι παρόλο που είναι σίγουρα η ομορφότερη πόλη που έχω επισκεφθεί μέχρι σήμερα, κρύβει πολλούς κινδύνους. Και όσο εύκολο είναι να χαθείς μέσα στην ομορφιά της, τόσο εύκολο είναι να μπλέξεις και σε καταστάσεις που δεν φαντάζεσαι. Παρόλα αυτά, κάθε ταξίδι πάντα κάτι σου αφήνει. Και ίσως τελικά οι πιο δυνατές εμπειρίες είναι αυτές που σε βγάζουν εκτός comfort zone. Οπότε, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας ταξίδευσα σε σκοτεινά, στενά, αλλά 100% αληθινά. Και ξεκινάω σε λίγο, αύριο βασικά, επόμενο βίντεο. Οπότε like και subscribe. Τα λέμε.